Γεια σας παιδιά, σήμερα τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα παίζουμε Blox Fruits, για πρώτη φορά στο κανάλι, Άμα δεν ξέρετε τι είναι το Blox Fruits, ξέρετε το One Piece, είναι σαν αυτό αλλά στο Roblox. Λεγότανε One Block, αλλά επειδή ο δημιουργός του One Piece ευρίασε, του είπε να το αλλάξει και το άλλαξε, Πάμε. Έχω το Buddha. Δεν είναι τόσο καλό γιατί είναι level 12. Θα σας δείξω τι έκανα ρόλ σήμερα. Πάρτο. Γεια, χαμήλωση γιατί κάνω βίντεο. Πάμε. Θα σας δείξω τι έκανα ρόλ σήμερα. Σήμερα το έκανα ρόλ. Τέλος. Light fruit. Για όσοι το ξέρετε, όσοι ξέρετε το Blox Fruit, ξέρετε πόσο καλό είναι. Έχω το Magma, το Barrier. Δεν είναι καθόλου καλό, είναι το χειρότερο φρούτο. Τι κάνει damage δεν είναι αυτό. Rubber fruit, λίγο καλό. Πώς είναι εκείνος στην αρχή που μπορεί να... που το σώμα του είναι σαν λάστιχο. Ναι, αυτό σε κάνει να κάνεις το ίδιο. Το light fruit είναι, σε αφήνει να πετάς. Το Buddha σε κάνει πολύ μεγάλο. Σε κάνει, πώς λέγεται, Titan. Έτσι. Το Magma σε κάνει να βγάζεις Magma από το χέρι σου, από όπου θέλεις. Όχι από όπου θέλεις, για να πούμε την αλήθεια. Εγώ έχω μια τακτική πως να παίρνω δωρεάν φρούτα. Τα common μόνο έχω πάρει δωρεάν, γιατί μην με κάνετε report, σας παρακαλώ, μην με κάνετε, αλλά συγγνώμη, αλλά κάνω scam. Συγγνώμη παιδιά. Τώρα πάμε. Θα γράψω please. Fruit. Γιατί κάποιοι μπορούν να βλέπουν τα βίντεο. Θα βάλω το spin, δεν είναι τώρα. Λέω please fruit. Please fruit. Λέω. Πώς βοήθησε για να δώσω φρούτα. Έτσι παίρνω δωρεάν φρούτα. Ενώ έχω το Buddha. Είναι permanent, μην φοβάστε παιδιά, δεν το έχασα. Άμα δεν με πιστεύετε. Να το. Κάνει, περίμετε να δω πώς κάνει. Πολύ ακριβό είναι. Τώρα έχω ένα Robux. Μετά θα πάρω το Dark Blade. Είναι πολύ καλό. Ή θα πάρω ένα πολύ καλό και θα το βάλω στο inventory, ή θα πάρω ένα πολύ καλό φρούτο και θα το βάλω στο inventory. Του λέω please fruit. Please fruit. Έτσι παίρνω δωρεάν φρούτα. Μπρε. Παιδιά, πάμε σε άλλο σερβερ γιατί εδώ κανένας δεν είναι. Συγγνώμη παιδιά, άμα δεν σας αρέσουν οι σκάμερς, δεν θα κάνω ποτέ ξανά σκάμερς. Ποτέ ξανά. Μία ώρα μετά. Νομίζω ότι δεν έχω άλλο χώρο γιατί τελείωσε. Τώρα πάω να κάνω σκάμ. Πλάκα κάνω. Καλά πλάκα κάνω παιδιά. Συγγνώμη και σκάμ.
Ροζ είναι, οπότε τυχεροί είστε. Όσοι δεν σας αρέσει να φέρω. Μπρο, αυτό το θέλω πάρα πολύ. Αυτά τα δύο εδώ τα θέλω πιο πολύ από ποτέ. Αν μου λέτε πάρτε, όντως έχετε ένα δίκαιο. Το πάρω. Είναι έξυπνο. Κοιτάξτε λίγο τα φρούτα μου, όσοι το ξέρετε. Items. Magma fruit, barrier, rumble, light, dark, ice, spike, smoke, spring, chop, spin, rocket. Έχω τα χειρότερα. Αυτά είναι χάλια. Αυτά τα γκρι. Είναι common. Δεν είναι καθόλου να πάρω το... Να πάω το light fruit. Τι λέτε, παιδιά? Τι είναι αυτό, ρε? Κάτι damage δεν μου κάνει αυτό. Τίποτα δεν είναι. Μια σκατούλα και μισή είναι. Αυτό το attack σε γίνει πολύ μακριά, όπως όλα τα attack του gravity. Θα μου αρέσει το gravity. Εμένα δεν το νομίζω. Όσοι βλέπετε λίγο ακόμη και το T-Rex fruit κάνει bullying εκείνο. Όσοι βλέπουν κάτι βίντεο. Back from the City. Μπρο, αυτός είναι μια κότα και μισή, ρε. Φοβάται, παιδιά, έχω Μπούντα. Το Μπούντα είναι ένα από τα καλύτερα φρούτα για να κάνεις grind. Υπάρχει. Νομίζω ότι δεν χωράω, ρε. Είσαι βλάκας. Τίποτα δεν είναι. Μόλις χάλωσε το... Έλα τώρα, ρε βλάκα. Λακάκο. Έλα ρε. Για βλέπετε τι μπορεί να κάνει αυτό το attack. Άμα θέλετε να πάρετε πολλά, να σας δείξω που να πάρετε. Αν θέλετε να πάρετε πολλά λεφτά, δηλαδή χρειάζεστε 2 χιλιάρικα στο παιχνίδι για να πάρετε ένα φρούτο. Όχι, βλέπετε εδώ, βλέπετε μια τρύπα εδώ. Πηγαίνετε εδώ, σε μια τρύπα, και εδώ θα έχει ένα chest. Είναι ένα από τα πιο δύσκολα chest να τα βρεις. Δηλαδή, κανένας δεν το ήξερε, μόνο εγώ το ξέρω. Όχι, θα σας το μάθω εγώ. Και τώρα το παίρνετε, βλέπετε, 2.000. Συγγνώμη, okay. Πάμε να κάνουμε grind. Θέλω να πω σε ένα φίλο μου να μπει, αλλά τώρα αυτή... Τώρα είναι άλλη και τώρα δεν θέλω να φράζω μετά. Ζω και τέτοιες βλακίες. Αφού Κωνσταντίνο δεν είναι βλάκες να μεταφράζει. Σκάσε! Δεν σου μίλησε κανένας. Okay. Γρήγορο. Καλά τώρα σε αυτό που βλέπει το βίντεο που έχει τη βάρκα. Ρε αυτός ο... Τι κάνεις ρε ηλίθεια Πασκάλα? Αυτό θα έλεγες εδώ. Ρε παιδιά, παππού χαμήλωσε κάνω βίντεο. Χαμήλωσε. Κάνω βίντεο. Εκεί παιδιά. Να μην αφήσω να παππούς μου. μπάτσες. Αυτός είναι ο παππούς μου που είναι για μπάτσες. At desert. Ιουπί! Τράκαρε το... Δεν το λέω, έχουμε και μικρά. Δεν θέλω και να μπει τώρα.
Bro. Find the NPC on Daza. Είμαι level 60 για όσοι δεν ξέρετε. 60, level 60. 60, level 60. 100. Φτάσαμε. Broski, you dead. Παιδιά, άμα το βίντεο πάρει άμα το βίντεο πάρει 1000 likes θα φάω το light fruit και δεν θα ξαναχρησιμοποιήσω ποτέ το τέτοιο. Παππού! Δεν πέθανα από τα NPCs. Έχω πολύ μπαταρία. Πάμε παιδιά. Τώρα θα σκότωσα ένα. Τα πέφτω φιου. Αφήνεσαι στη βάρκα πώς κλέψες. Ευχαριστώ, με βοήθησες.
Τι κάνει τρελή, τι επάσκαλα. Πού είμαι? Open City. Πού είμαι ρε μάλλον? Αυτό ήταν το βίντεο. Για μας σας άρεσε, βάλτε ένα like και subscribe και